Η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Δακρυρωούσας βρίσκεται στη σκήτη του προφήτη Ηλία του Αγίου Όρους. Για ποιο λόγο προσεύχονται οι άνθρωποι στη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Δακρυρωούσας? Η εικόνα θεωρείται προστάτηδα των βρεφών. Βοηθά στη θεραπεία των παιδικών ασθενειών, ηρεμεί τα ανήσυχα και ανυπάκουα παιδιά, βοηθά στην επιλογή φίλων, προστατεύει από τις κακές συναναστροφές και την επιρροή επικίνδυνων ανθρώπων. Η Παναγία Δακρυρωούσα φροντίζει τις οικογενειακές σχέσεις. Έχει παρατηρηθεί πως αν η εικόνα της Παναγίας Δακρυρωούσας υπάρχει στο εικονοστάσι, οι καυγάδες μεταξύ των μελών της οικογένειας περιορίζονται. Η συζυγική αγάπη και ο αμοιβαίος σεβασμός ανθούν, τα παιδιά γίνονται πιο επιμελή και πιο υπάκουα. Τέλος, όσοι είναι ανήπαντροι μπορούν να προσευχηθούν στην εικόνα της Παναγίας Δακρυρωούσας για να βρουν τον σύντροφό τους. Εκμεταλλευτείτε την ευκαιρία να αποστείλετε από οπουδήποτε και αν βρίσκεστε στον κόσμο ένα δίπτυχο με τα ονόματα των προσφυλών σας προσώπων ή να ανάψετε ένα κερί στο ναό μπροστά από την εικόνα της Παναγίας Δακρυρωούσας. Τώρα σας δίνει τη δυνατότητα να το κάνετε μέσω της ηλεκτρονικής φόρμας που υπάρχει στην ιστοσελίδα μας. Αναλαμβάνουμε να παραδώσουμε τις προσευχές και παρακλήσεις σας στο ναό εντός 24 ωρών. Από το ηλεκτρονικό μας κατάστημα μπορείτε ακόμη να προμηθευτείτε μύρο, εικόνες, βραχιόλια, θυμίαμα και άλλα προϊόντα του Αγίου Όρους.